Ενημερωτική εκδήλωση πραγματοποίησε την Τετάρτη 22 Απριλίου στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Καβάλας Βασίλης Βασιλικός ο Ιατρικός Σύλλογος Καβάλας με αφορμή την Ευρωπαϊκή ημέρα για τα δικαιώματα των ασθενών. Την εκδήλωση άνοιξε ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Καβάλας, κ. Κροκίδης Ξενοφών, ενώ ομιλητές στην εκδήλωση ήταν η Καλαμπούκα Καλλιόπη, Κυρκίνη Βικτόρια, Κρεμίδα Σμάραγδος, Χλωροπούλου Παναγιώτα. Είναι μια σύμπραξη του Ιατρικού Συλλόγου, κατά κύριο λόγο, αλλά με το Δικηγορικό Σύλλογο και το ΤΕΙ, γιατί η κυρία Καλαμπούκα έχει αυτή τη διτή ιδιότητα, με το νοσοκομείο Καβάλας, μια και η κυρία Χλωροπούλου εκπροσωπεί το Ιατρείο Πόνου του Γενικού Νοσοκομείου Καβάλας και θα δείτε μετά τι καινούργιο υπάρχει στο θέμα αυτό και φυσικά δύο συλλόγους με τους οποίους ο Ιατρικός Σύλλογος Καβάλας τα τελευταία χρόνια συμπορεύεται, με τον Ομαρχιακό Σύλλογο των Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες που θα εκπροσωπηθεί στη σημερινή εκδήλωση με τον Μάκη τον Κρεμίδα, τον πρόεδρό τους, και το Σύλλογο των Εθελοντών κατά του Καρκίνου Καβάλας, που θα εκπροσωπηθεί με την ειδική γραμματέα, την κυρία Κυρκίνη, με μια εισήγηση για τα δικαιώματα των αντίστοιχων παθόντων και ομάδων ασθενών. Θα ξεκινήσω εγώ παρουσιάζοντας την Ευρωπαϊκή Χάρτα για τα Δικαιώματα και είπα προηγουμένως ότι είναι μια καινούργια Ευρωπαϊκή ημέρα. Ο Ιατρικός Σύλλογος με αφορμή πολλές ημέρες υγειονομικού ενδιαφέροντος κάνει διάφορες εκδηλώσεις. Αυτή η Ευρωπαϊκή ημέρα είναι πρόσφατη. Το 2002 μια ομάδα Ιταλών αλλά και Ευρωπαίων πολιτών σύστησε την Ευρωπαϊκή Χάρτα για τα Δικαιώματα των Ασθενών και από το 2007 κάθε 18 Απριλίου γιορτάζεται. Και ποιος είναι ο σκοπός? Σκοπός είναι να ευαισθητοποιήσει τις κοινωνίες των ευρωπαϊκών κρατών στα δικαιώματα που έχουν οι ασθενείς και βέβαια να ταρακουνήσει κάτω το κοινό λεγόμενο όλους αυτούς που παίρνουν αποφάσεις για μας σχετικά με την προάσπιση αυτών των δικαιωμάτων. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Χάρτα για τα Δικαιώματα των Ασθενών υποστηρίζει, μάλλον θα σηκωθώ καλύτερα, εφαρμογή σε όλους, αναγνωρίζοντας και διαχειρίζεται διαφορές όπως η ηλικία, το φύλο, η θρησκεία, η κοινωνικο-οικονομική κατάσταση και άλλοι παράγοντες μπορούν να επηρεάσουν τις ατομικές ανάγκες υπηρεσιών υγείας και αυτό είναι κατανοητό, γιατί κάθε άνθρωπος ανάλογα με το προσωπικό του πρόβλημα και τις δικές του ιδιαιτερότητες έχει και άλλες ανάγκες από ένα οποιοδήποτε σύστημα υγείας. Στη χώρα μας, παρότι ζούμε μια πολύ δύσκολη στιγμή και πολλές φορές όλα τα βάφουμε γκρίζα και μαύρα, θα έλεγα ότι υπάρχει κάποιο αισιόδοξο ότι εδώ το 1992, πριν 23 χρόνια, υπήρχε ένας νόμος και υπάρχει ακόμα, ο 2071, ο οποίος το άρθρο 27 περιλαμβάνει 10 δικαιώματα που αφορούσαν κυρίως τους νοσοκομιακούς ασθενείς. Πέρασαν πολλά χρόνια μετά, όπως είπα, το 2002 η ομάδα αυτή των Ιταλών μαζί με κάποιους Ευρωπαίους πολίτες και από το 2007 στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής ημέρας για τα δικαιώματα των ασθενών, όπου φτιάχτηκε αυτή η Ευρωπαϊκή Χάρτα για τα Δικαιώματα, η οποία περιλαμβάνει 14 δικαιώματα. Βέβαια, εδώ να πω ότι δεν σημαίνει ότι τα 14 τα δικαιώματα είναι τα 17 συν άλλα 4. Είναι 7 δικαιώματα με αυτά που περιλαμβάνει ο νόμος 2071 συν άλλα 7 και σε αυτά τα 14 δικαιώματα θα αναφερθούμε συνέχεια. Πρώτο δικαίωμα είναι το δικαίωμα της πρόληψης. Όλοι οι άνθρωποι έχουν το δικαίωμα να απολαμβάνουν την παροχή των κατάλληλων υπηρεσιών προκειμένου να εμποδίσουν την εμφάνιση μιας ασθένειας. Εδώ όμως να πω κάτι που αφορά όχι μόνο την ελληνική ιατρική, όχι μόνο την ευρωπαϊκή ιατρική, αλλά και γενικότερα το δυτικό τρόπο προσέγγισης που έχει η ιατρική, που δυστυχώς έχουμε στρέψει την προσοχή μας κυρίως στην αντιμετώπιση ασθενειών και όχι τόσο πολύ στην πρόληψη. Βλέποντας τον κύριο Αδαμίδη, ο οποίος είναι ένας γνωστός παιδίατρος, θα πω ότι το μόνο που μας έχει μείνει, κύριε Αδαμίδη, στον τομέα της πρόληψης είναι τα εμβόλια. Και γνωρίζουμε πολύ καλά και τα έχουμε πει πολλές φορές ότι κακούμε και σε αυτόν τον τομέα υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στην πρόσβαση, υπάρχει μεγάλη αμφισβήτηση και άρα. Άρα το δικαίωμα της πρόληψης είναι αναφέρετο δικαίωμα κάθε Ευρωπαίο πολίτη. Πρέπει να είναι. Το δεύτερο, της πρόσβασης. Θα μιλήσω μετά τόσο εκπρόσωπος των καρκινοπαθών όσο και εκπρόσωπος των ατόμων με ειδικές ανάγκες και θα πούν τη δικιά τους άποψη πάνω σε αυτό το θέμα. Αλλά προσέξτε, όλοι οι άνθρωποι έχουν το δικαίωμα της πρόσβασης στις υπηρεσίες υγείας που αντιστοιχούν στις ανάγκες τους.
Οι υπηρεσίες υγείας πρέπει να εξασφαλίσουν πρόσβαση σε όλους, χωρίς διακρίσεις, ως προς την οικονομική κατάσταση, τον τόπο κατοικίας, το είδος ασθενείας ή τον χρόνο πρόσβασης της υπηρεσίας. Και εδώ, όταν μιλάμε για πρόσβαση, πρέπει στο μυαλό μας να έχουμε δύο διαφορετικές προσεγγίσεις. Η μία κάποια τεχνική προσέγγιση της πρόσβασης, με την έννοια μπορώ εδώ σήμερα να μπω. Είμαι άτομο με κινητικά προβλήματα. Μπορώ να έρθω στον χώρο εδώ πέρα που γίνεται η εκδήλωση. Αν είναι κάτω στη ράμπα, υπάρχει ένα αυτοκίνητο, δεν θα μπορέσω. Αυτό είναι το τεχνικό κομμάτι. Βέβαια, επειδή ζούμε σε μια δύσκολη εποχή εδώ και 6 χρόνια, είναι γνωστό ότι 3 εκατομμύρια συνάνθρωποι μας δεν έχουν ασφαλιστεί την κάλυψη. Άρα, εδώ υπάρχει ένα γενικότερο θέμα της πρόσβασης της υπηρεσίας υγείας με την έννοια της ασφαλιστικής κάλυψης ή όχι. Το τρίτο δίκαιο, εδώ να πω κάτι που θα τα πει κυρίως η κυρία Κυρκίνη που εκφράζει τους καρκινοπαθείς. Πριν 6 χρόνια στον κόσμο του ΕΠΔΤ, μια γενικού ενδιαφέροντος εφημερίδα, πάνω από 6 στους 10 ασθενείς αντιμετωπίζουν εμπόδια πρόσβασης στις αντικαρκινικές υπηρεσίες, κυρίως λόγω κόστους και απόσταση των νοσοκομείων από τον τόπο διαμονής. Άρα καταλαβαίνετε, ένας άνθρωπος ο οποίος έρχεται αντιμέτωπος με αυτό το δυσάρεστο ότι πάσχω από καρκίνο και πρέπει να βρω λύση στο πρόβλημά του, οι 6 στους 10 έχουν πρόβλημα πρόσβασης. Άρα καταλαβαίνετε, άλλοι που έχουν πιο ήπια προβλήματα, θα έλεγα, πόσο σημαντικότερα προβλήματα μπορεί να αντιμετωπίζουν στο θέμα της πρόσβασης, είτε της τεχνικής, είτε ακόμα της πρόσβασης σε υπηρεσίες υγείας με την έννοια της ασφαλιστικής κάλυψης ή όχι. Τρίτο δικαίωμα της Ευρωπαϊκής Χάρτας, το δικαίωμα της πληροφόρησης. Όλοι οι άνθρωποι έχουν το δικαίωμα της πρόσβασης σε κάθε είδους πληροφορίας σχετικά με την κατάσταση της υγείας τους, τις υπηρεσίες υγείας και τον τρόπο να τα χρησιμοποιήσουν, καθώς επίσης και σε κάθε πληροφορία που είναι διαθέσιμη κατόπιν έρευνας και τεχνολογικής καινοτομίας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, είτε αφορά το μεμονωμένο ασθενή ή το συγγενικό του περιβάλλον για το τι έχει και το πώς θα συνεχίσει το διαγνωστικό και θεραπευτικό κομμάτι, παραδείγματος χάρη για ένα νοσηλευόμενο ασθενή, αλλά θα λέγαμε ότι η γενικότερα η πληροφόρηση, και η οποία είναι δίνεται με πολύ έτσι μεγάλο πλεονασμό στις μέρες μας μέσω του διαδικτύου, αλλά μια και έχουμε και δύο ομάδες ασθενών σήμερα στην σημερινή συνάντηση, πάρα πολλές ομάδες ασθενών έχουν φτιάξει και ιστοσελίδες όπου κάτι μπορεί να πάει εκεί, να θέσει τα δικά του ερωτήματα, τα οποία θα απολυθούν όχι από ειδήμονες, αλλά από ανθρώπους που αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα με μένα. Άρα η πληροφόρηση είναι κάτι σημαντικό και μάλιστα είναι αλληλένδετο, όπως θα μας πει και η κυρία Καλαμπούκα συνέχεια, με το δικαίωμα της συγκατάθεσης. Για να δώσω τη συγκατάθεση για μια διαγνωστική πράξη, για να δώσω τη συγκατάθεση, κύριε Γρανά, για μια χειρουργική επέμβαση, πρέπει προηγουμένως να είμαι καλά πληροφορημένος. Άρα αυτά τα δύο δικαιώματα θα λέγαμε ότι είναι αλληλένδετα. Πέμπτο δικαίωμα της Ευρωπαϊκής Χάρτας. Το δικαίωμα της ελεύθερης επιλογής. Κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα να επιλέγει ελεύθερα ανάμεσα στις διάφορες θεραπευτικές διαδικασίες και στους ειδικούς των υπηρεσιών υγείας κατόπιν επαρκούς πληροφόρησης. Αυτό πρέπει να είναι σκοπός η ελεύθερη επιλογή, αλλά σε μια χώρα τουλάχιστον που είπαμε και προηγουμένως, που η νοσοκομιακή φροντίδα και το Εθνικό Σύστημα Υγείας καταραίει και καταραίουμε και εμείς που δουλεύουμε σε αυτό, απ' την άλλη μεριά το εξωνοσοκομιακό σύστημα, είτε αυτό λέγεται ΕΟΠΗ, είτε αυτό λέγεται ΙΚΑ, είτε αυτό λέγεται παιδί στις μέρες μας, και αυτό είναι ανύπαρκτο για να μην πούμε τίποτα άλλο, καταλαβαίνετε ότι αυτό το δικαίωμα της ελεύθερης επιλογής τίθεται υπό αμφισβήτηση και υπό ερωτηματικά.